Πάμε. Δεν ξέρει και το φωτισματάκι. Πάμε. Κάτσα κάνω mute στο Discord, μισό chat. Μισό. Λοιπόν, πάμε, παίζουμε ρέπο. Ρέπο. Πάμε, δώσ' το. Δώσ' το. Άμα μας βάλουν το φωτισματάκι. Wow, μαλάκα, που είσαι τέρμα. Εγώ. Ναι. Πόνο του τώρα. Γιαννάκης voice, μαλάκα, 65. Για μισό. Πάμε. Σκοπός να μαζέψουμε πράγματα. Να μαζέψουμε το ποσό και να το πάμε για extract. Για να μας φάνε τα τέρατα. Ποιος φύσάει το μικρόφωνο, ρε. Εγώ μάλλον το έχω. Αρρωστεύοντας. Εδώ. Τι είχε μέσα. Μαλάκα. Το κάροτσι που είναι, ρε. Το κουτάλι. Το κουτάλι. Κουτάλι. Εγώ πένα διαμάντι. Δεν ήταν κουτάλι. Να σου πω, εμένα όταν πεθαίνω, γιατί δεν μπορείτε να μ' ακούτε? Γιατί έχει ξεχωριστό voice chat το... Ναι. Είμαι πράσινο. Είναι ρεαλιστικό. Είναι. Είμαι πράσινο, δεν μπορείτε να μ' ακούτε. Σου είναι μαύρος ρε μαλάκα, γάμισου. Το Mario Kart. Τι είναι? Τι είπε? Τίποτα, καλύτερα, δεν ξέρεις τι. Του κάνει ερωτεύεται το πόσο. Έχει ένα πιάτο ρε εδώ. Πάρ' το. Λεπιατίδιον. Έπεσε από κάτω, μάλλον. Κάνεις ρε βλάκα. Μαλάκα, πρέπει να σε χαμηλώσει, μαλάκα, δεν ξέρεις πόσο δυνατά ακούγεται. Α, μου πέσει η πόρτα στο κεφάλι. Μαλάκες, τέρας. Δεν ξέρω. Στο βούτσο, ρε μαλάκα. What? Είναι εδώ ακόμα. Μαλάκα, ήταν εκεί στην πόρτα που κοιτάω. Γιάννη. Hello! Ας το διάλο μαλάκα. Μαλάκα, σε πήρα απαγωγή. Όχι. Τι έκανε? Το Στέφανο του ρίξε μπουνίδι. Σφαλιά να μπορούσε. Ρουκέτο. Όχι ρε, απλά Όχι, και μου κάνει Το κοριτσάκι απέζει το ρωτή. Παιδεραστές μου λάθος. Όσο είναι αστείο το παιχνίδι δεν θα καταλάβω ποτέ, λέει ο άλλος. Μαλάκα, άμα παίξεις θα καταλάβεις. Ωπ, κάτι είχε εδώ. Έλα. Άστο. Πού το καρότσι? Πού το καρότσι ρε μαλάκες? Εκεί, Εδώ. δεξιά ρε, απ' την άλλη. Πόσο κάνει αυτό? 600. Τελειώσαμε, να φεύγουμε. Πάμε. Έλα, ακολουθείς από εδώ. Πού? Από εδώ. Πού? Κάτσε, πού είμαι ρε μάλακα, δεν ξέρω τι γίνεται εδώ. Ναι, να είμαστε όλοι μαζί μας. Όλοι μαζί είμαστε, εκτός από σένα. Το κοριτσάκι δεν έχει πατέρα. Λοιπόν, Γιάννη, σου ξαναλέω ότι έχουμε 10. Τερεν. Κάτσε πρέπει να πάμε. Και το ήρθε
Οπα! Αλλά είναι. Ωραία, ελάτε, πάμε. Ωραία. Τώρα δεν έχουμε και τον Ιάκωβο. Ποιοι είμαστε ρε πούστη μου πια. Περάσουμε το πρώτο round. Ποιοι είμαστε δηλαδή. Γιάννη, να ξέρεις με τον Ιάκωβο είχαμε φτάσει στο τέταρτο ή στο πέμπτο που είχαμε φτάσει. Νομίζω στο τέταρτο. Λοιπόν, πάρτε μια ζωή. Εγώ πήρα στάμινα. Έχω μια χαρά. Ο Στέφανος δεν είναι καλά. Όχι, Στα εγώ χίλια είμαι- μας. έχω Ους. 95, έχω 95. Εντάξει. Μια χαρά είναι. Έλα, περίμενε να βάλουμε και ένα ακόμη στάμινα. Τέλος. Ωραία, πάρτε το. Θα πάρει ένα στάμινο καθένας. Πάμε μέσα. Γιάννη, από εδώ ρε. Ωραία. Όλοι πούστη. Πάρε εσύ την έξτρα ζωή. Γιάννη. Για πάμε. Let's go. Όχι αυτό. Τι είναι αυτό. Ω, έχει πράγματα, ελάτε, εκεί είναι ακριβά. 3.000. Πρόσεχε, πρόσεχε. Ένα βάζο, έχει. Έχει το βάζο εδώ, ελάτε εδώ, ελάτε εδώ, ελάτε εδώ. Έχει το Πού είναι? βάζο. Ωραία, πάμε να το πάρουμε μαζί, έλα. Ράτα. Σήκωνε. Πρόσεχε. Σήκωσε το ρε, σήκωσε το. Κι άλλο άστο, θα το πάρουμε μαζί, μαλάκα. Πώς το... Δεν πάει πάνω. Γιάννη, σήκωσε το. Πάνω κοιτάω, φουλ. Ρε, Στεφ, τι κάνεις ρε. Καρότσι! Φέρ το εδώ, φέρ το εδώ. Στεφ, φέρ το πιο εδώ το καρότσι. Άστο το βάζω. Άστο. Φέρ το καρότσι. Βέβαια. Άστο Γιάννη. Ωραία. Ωραία, και το Πώς? άλλο. Ωραία. Μαλάκα. Πάμε, έλα, Billy. Δεν Έλα, χωράει έλα, το άλλο έλα, βάζο. Ρε, έχουμε λεφτά. Α, δεν έχουμε και 300. Για 300 ευρώ, ρε μαλάκα. Έλα, πάρουμε κάτι μικρό αν είναι. Όχι, το βάζω, δεν ξέρω. Δεν πειράζει. Έχει εδώ ένα Έλα, διαμάντι, εντάξει, ρε έλα, το μαλάκα, κάναμε, το εντάξει. κάναμε, έλα, πάμε. Βάλε και το Πάνε διαμάντι και αυτό τέλος. αγάμι σου. Πού είναι το extract, πίσω, πάμε. Όπα ρε. Οπ, ήρεμο. Κάτι το extract. Θέλουμε δύο, δεν φεύγουμε. Θέλουμε δύο. Ναι, το ξέρω. Θα βρούμε ξανά πράγματα. Α, γιατί ο Γιάννης είχε φύγει, ήταν έτοιμος να φύγει μόνος. Άντε, γεια Γιάννη, τα λέμε ρε. Σκορτσάκι όμως. Πάμε. Άσα λεφτά, όπως. 5.000. Γιάννη, πάρ' το αυτό, δικό σου. Πρέπει να πάμε να βρούμε το άλλο extract τώρα. Ω, μπορούμε να χάνεις την άκρη του map. Οπ, φουντού ντόλ. Ουχ, κονσόλα. Τι είναι αυτό ρε μαλακά. 2.000. Οχ, Τι είναι και τι κάνει. του κλέψε το Xbox. Δεν πειράζει. Δικό μας τώρα. Άλλο νταμαντάκι. Διαμάντι. Τον πόμολο. Μύτης είναι όλα τα τιμά. Φώνα σου χάμισο τη μάνα. Τι έγινε ρε. Ναι, κάτι μου πάρει στην οθόνη και έσπασε. Πέταξε στην οθόνη. Ναι, ήταν μια μαλακία εκεί που τσίριζε και έσπασε η οθόνη. What the Και να πιάσω το hell. πάνω. Οχ, μαλάκα έσπασα την πόρτα. Μαλάκα από ό,τι Ω, πρωτάθλημα, κύπελλο πρωτάθλημα. Προσοχή. Ω, το κύπελλο της Μπαμ. Να σου χάμω. Πού το καρότσι. UEFA Cup. Εδώ πέρα, πίσω. We are the champions. Το extract που είναι ρε. Πρέπει να πάμε να το βρούμε. Η πόρτα εδώ. Από τα δεξιά κάτι Δεν έσπασα εγώ. προσέξτε. Πώς έσπασε την πόρτα. Ουπα. Ω, Τουαλέτ. μαλάκι σκεφτείτε κάτι άκουσα εγώ. Τι άκουσες.
Εγώ άνοιξα ρε την πόρτα. Όχι την πόρτα ρε. Σαν ουλιαχτό. Από εδώ αριστερά. Μια κούπα. Το καρότσι φέρτε. Γιάννη, το καρότσι ρε κουτσί. Κάτσε, Το ρε, καρότσι με κοιτάς ρε Κάτσε, ρε, μαλάκα. μαλάκα. Βέβαια, τα Νάνι, νάνι, νάνι. Όντως. Από τη μάνα σας. Νάνι, Άουτς. νάνι, το μωρό να κάνει. Πού πάτε ρε πάστοτε. Σου κάνω στη μάνα. Κάνε άκρη ρε μαλάκα Γιάννη. Να του σκοτώσω. Λόγω εκμπέρ. Τι. Γεια. Έτσι σπάει. Το καρότσι το φέρατε. Όχι. Έλα αυτό το καρότσι. Μεταφέρω εγώ την πόρτα, φέρω το καρότσι. Όχι, πιάσω. Χωράει ρε μαλάκα. Μην την κουνάς την πόρτα. Από εδώ πρέπει να πάμε. Δεν θα περάσει ρε μάνα το καρότσι. Για να μην κουνάω την πόρτα. Άμυσου. Εδώ. Από πού είναι το extractor ρε πούστη. Για να το βρούμε. Από εδώ κάπου είναι. Είναι ανοιχτή η πόρτα από εδώ. Όχι ρε πούστη. Είναι τουαλέτα εδώ γάμο. Ρε μαλάκα Γιάννη. Άχρηστε. Τι έκανες. Δεν ξέρω. Κάτι έσπασε. Όχι, δεν ακούγεται από εδώ. Το έχει τίποτα να κλέψουμε το PC. Ω μαλάκα θυμάμαι που βγήκαμε με το καροτσάκι από εδώ και μας περίμενε ο γέρος απ' έξω. Το καρότσι που είναι ρε μαλάκα Γιάννη. Άστα. Για μέρα ρε μαλάκα Μπιλ. Μμ. Τι τον έχουμε στην ομάδα. Ωραία, έχει τρία πράγματα εδώ. Ωραία έλα γιατί έχουμε τον άλλο τον πλέον. Έχει μια σαμπάνια. Ένα διαμαντούι. Δεν ξέρω τι ήταν αυτό, αλλά κάτι πέρασε από την πόρτα από εκεί δίπλα. Όπα ρε, όπα. Όπα, όπα. Ρε μαλάκα πήγε φέρ το καρότσι. Όχι εδώ, όχι εδώ, από εκεί. Πάμε να φέρουμε το καρότσι ρε Γιάννη. Τελείωνε ρε πούστη. Μαλάκα κάτι πέρασε από την πόρτα. Προχώρα. Χέστη. Ρε μα. Πάρτα. Κοίτα ρε μαλάκα έφτασε μέχρι την πόρτα και δεν έφερε το καρότσι τώρα. Δεν σπάσε τα πράγματα γάμο την παιδιά. Ναι, από εδώ αριστερά κάτι πέρασε, γι' αυτό σου λέω. Όχι. Γαμίσου ρε μάλακα Γιάννη. Άντε γαμίσου. Θα το καρότσι, πάμε. Έλα, πάμε. Το έφερε στο πιάτο. Εδώ ευθεία πες να ξέρεις. Εδώ ευθεία και δεξιά. Όχι, όχι, εδώ ευθεία γενικά. Α, πάμε. Να το. Το βρήκαμε. Ναι, ναι. Ωραία. Έλα. 10 κάπαθε. Κάτω. Πάμε. Ωραία, πάμε. Νομίζω θα παρακάναμε. Φεύγουμε. Λοιπόν, να προφεύγουμε μόνο μας εμφανιστεί. Μισό ρε. Τι μισό ρε, προχώρα. Δεν θέλουμε το καρότσι. Πάμε, πάμε, πάμε. πάμε. Τώρα είναι τελείως αφάτο να πεις ο πατής. Από εδώ, από εδώ, από εδώ, από εδώ. Αριστερά. Τέρας, τέρας. Έλα ρε πούστη. Γάμισου. Όχι. Έλα ρε πούστη γάμο τους νάνους. Μάγκες ελάτε. Είμαι στο track. Πατήστε sprint. How to track.
Πού είναι ρε μαλάκα? Μάγκες! Ελάτε στο τρακ! Είμαι μέσα εγώ. Τραπέζι. Ναι, ναι, το ξέρω. Εγώ το όλο από stream. Απλά ρε μαλάκα. Μαλάκα, Έφυγες και εμείς ήταν. Τις- Ήταν η Νάνη. τι sprint έκανα όμως, Ναι. Και- Παπέ τέτοια. Ήτανε και ολόσαστε στις στροφές μου, μαλάκα. Είσαι Πακιστανός, είχες κοδάδες, δεν φαινόσουν να τυχερός είσαι. Εμείς κάνουμε αντίθεση. Ου, ρε, ρε, Όλα σου! καμίσου, Φύγαμε. μαλάκα. Rage quit. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε ζωή. Εγώ το 6 καλά είμαι 100. Εγώ 70. Τον Νίκος. Ωραία. Ξέρεις κάτι, μπορούμε να πάρουμε και χειροβομβίδα τώρα. Έχω μια χειροβομβίδα. Μια στριμμένη Πρέπει να πάρουμε βίδα. πράγματα με τα οποία μπορούμε να τρολάρουμε τα τέρατα. Πάρτε και άλλο ένα sprint. Ποιος δεν έχει στάμινα? Αυτό. 50. Pocket card. Όλοι έχουν μπει νομίζω. Ο Γιάννης δεν πρέπει να έχει. Τι δεν πρέπει να έχω. Στάμινα πόσο έχεις? 40. Λέει σου λέω. Ωραία, έβαλα 3 στάμινα εγώ έχω βάλει. Εντάξει, πάμε, πάμε. Θα πάρουμε Καλά το είναι αυτά. τελευταίο. Καλά είναι αυτά, ρε. Ωραία, εντάξει, βάλει, αγόρασα το. Πάμε, ελάτε μέσα. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Εδώ, δηλαδή εντάξει. Όχι level, πώς το λένε. Μου παίρνω εγώ ζωή. Πάρτε... Γιάννη, πάρε στάμινα. Πάμε. To fall with style. Πέφτει δεπατικά. Με δύο φορές το Q, τι κάνεις. Απλά πατάς το Q και πέφτεις θεραπευτικά. Γιάννη το καρότσι, έμεινα μου να βάλει γιατί είναι πιο Όλα σου. δύσκολο. Μαλακά. Ελάτε. Ψάξτε εδώ, ρε, πρώτα. Έχει και εδώ. Ισχύει ρε μαλακά Στέφανη, δεν ψάχνει ποτέ. Τι? Μαλάκα, είπε with Γιαννάκης everything is unreal. Βασικά όχι, Μπίλι, έλα εδώ. Εντάξει, Γιατί το Γιάννη δεν τον εμπιστεύομαι σε τέτοιο. ήμουνα σίγουρος, θυμάμαι. Στο να σηκώσει βάζω μόνο. Κατάλαβες. Συνεργασία. Πάμε. Έτοιμος, 3, 2, 1, πάμε. Μεταφορικές, ο Μπίλ και ο Στέφανος. Περίμενε. Μπράβο, ωραίος. Πάμε. Εδώ πίσω στο τέτοιο προσία. Σήκωσε. Βάλε. Έλα. Ξάπλωσε το. Αυτό, άστο. Έτσι. Ωραίος. Έχει κι άλλο μια μπάλα, 1.800. Πώς έχουμε? 1500. Ωραίος. Έλα, μια χαρά είσαι εκεί, πρόβλημα, κάτσε. Κάτσε να δούμε πως έχει τίποτα άλλο εδώ πέρα πίσω που δεν είδαμε. Μισό. Οπα, ένα πατραχάκι. Ωραία. Τώρα θα κρυφτούν. Γιώργος, δεν μας θέλει μάλλον. Πόσα λεφτά έχουμε, ρε? Ανά 4K. Έφυγε. Μαλάκα είναι από πάνω μου και εγώ άνοιξα το καπάκι. Μαλάκα άνοιξε το καπάκι και βλέπω τη φάτσα του.
καλύτερο position. Τι γίνεται. Πρέπει να φύγει. Είναι και φωτήρι. Έχει Μισό, φύγει. κάτι είχε εδώ, κάτι είχε εδώ. Μισό. Ναι, ηρεμήστε. Δεν μπορεί να φύγει τόσο γρήγορα. Μαλάκα με το που άνοιξε το καπάκι. Είδα τη φάτσα του μαλάκα. Το είδα το stream, μαλάκα, δεν έχει στιγμή. Πού άλλο έχει πόρτες ρε. Εδώ, από εκεί που το είδα εγώ. Μαλάκες είναι έτοιμα να πέσουν όλα. Πόσα λεφτά έχουμε, περίμενε. 14 Μια μισό. χαρά είναι ρε. Ξέρε με ένα 5K. Μαλάκες έχει το μάτι εδώ, προσέξτε. Που σου κάνει damage, πρόσεχε, Μπίλι, πρόσεχε. Πού ρε. Εδώ μπροστά, η λάμπα αυτή. Πώς το φέρω κύριε μα να τρώσω. Μα τι ρε. Thank you. Πόσα λέει. 17.400. Ένα 2K. Τι κάνει έτσι. Κύπελο, έλα. Κύπελο πρωτάθλημα. Έχει βάζο εδώ, αλλά δεν χωράει το βάζο. Βρήκα κύπελο. Μαλάκα πήγα να μου πέσει. Έχει, περιμένετε. Έχει μεγάλο κουτί, Μπίλι, θυμάσαι. Τι να το κάνουμε ρε. Ωραία, έχουμε αρκετά λεφτά. ήδη. Κράτα το για μετά, Όχι για μετά, ρε, να το πάμε που είναι εδώ κοντά στο phone. Πού είναι το άλλο το κουτί. Όχι εδώ, στο άλλο δωμάτιο. Στα αριστερά, εδώ. Α, εδώ. Έχει και βάζο εδώ. 21 χιλιάρικα κάνει. Ναι, το βάζο δεν χωράει όμως. Θέλει και τους τρεις. Δεν θα το βάλουμε στο καρότι, ρε. Πού είναι ρε μαλάκα η ντουλάπα. Έλα εδώ, ρε. Πού Από είσαι. εδώ είναι ρε. Αυτό είναι, ρε. Μην ακολουθάς το Γιάννη. Ωραία πάμε. Σηκώστε, Πώς σηκώστε το- να μην... Ωραία, με τους τρεις είναι εύκολο. Μπίλι, πήγαινε πίσω εσύ και πάω εγώ με πλάτη. Ωραίος. Πάμε. Πλάτη. Από εκεί. Θα το αφήνω γιατί είμαι επικίνδυνος εγώ. Ωραία, όπα, ηρέμησε γιατί έχει τραπέζια εδώ. Να φέρω το καροσάκι εκεί. Όχι, το καρότσι θα στο δω. Το καρότσι θα το πάω μια παραγγελία. Ωραία, Εκεί. θα αριστερά, όπα, Μπίλι, ηρέμησε. Όπα. Ωραία. Φύγε. Κρυφτείτε τώρα. Κρυφτείτε. Ωραία και πάμε το καρότσι μαλάκα έχουμε ήδη λεφτά για το άλλο το extract. Γι' αυτό σου είπα. Επειδή ήταν κοντά το... Σωστός. Πάμε. Εντάξει, Εντάξει, return. Θα παίρνω εγώ 1.000 εντάξει. Πάμε. Να βρούμε το άλλο. Ήταν ένα χιλιάρικο. Πολλά. Όχι, 1.500 ακόμη. Για το καρότσι. Πρέπει αναγκαστικά να βρούμε το extraction. Ναι ρε. Είναι αυτό ρε μαλάκα, ελάτε εδώ. Στο μπούτσο είναι αυτό. Είναι καλό, Το είναι αφήνω. καλό. Το αφήνω. Κοίτα. Ρε μα... Έχει τίποτα. Γιάννη, Ναι. θα φέρεις μια το καρότσανι. Εκεί ήσουν ρε μαλάκα. Ψάχνω εδώ για το extract. Δεν είμαι καλός στην οδήγηση τέτοια, θα σπάσω όλα γι' αυτό σου λέω. Επειδή βιάζομαι. Εδώ δεν έχει τίποτα. Φύγουμε μετά. Ωραία, πάμε τα μπίλια ευθεία και δεξιά πάμε. Κάτσε ευθεία. Εδώ, δεξιά πήγαινα. Έχει πόρτα. Από εδώ δεν ήρθαμε ρε. Όχι ρε. Όχι. Ωχ, μια μπάλα. Ωραία, Γιάννη, πήγαινε να φέρει μια το καρότσι ρε, γιατί εγώ θα το πάρω. Αυτό σου λέω. Γιατί εδώ δεν το... Ρε πού το καρότσι ρε μαλάκες. Έχει κι άλλη μπάλα εδώ. Ρε το καρότσι ρε. Πήγαινε φέρει μια το καρότσι αν είναι, γιατί εγώ θα το σουκάρω και να σπάσω τα πράγματα. Τι το θέλουμε το καρότσι, αφού έχουμε αρκετά λεφτά, το extraction θα βρούμε. Ρε τα λεφτά είναι στο καρότσι ηλίθιε. Είσαι κάψας.
Άμα παίρνουμε το καρό. Ρε μαλάκα Στεφάνα, εκεί ήσουν πριν. Μαλάκα, κάρο σου λέω, γι' αυτό Θυμάσαι που είναι. Discord. Δεν μπορώ να Θυμάσαι δω που τώρα. είναι. Ναι, δεξιά. Γιάννη, προχώρα, πάμε, έλα. Τι δεξιά. Να σου πω, εδώ πέρα. Το βρήκα. Κάποιος το βρήκε. Αλλά και έχει κι άλλο δέρας. Μόνο σου. Μαλάκα. Προσπάθησε την πόρτα. Ρε μαλάκι, τι αφήσατε πίσω το καρότσι, ρε μαλάκι. Μαλάκα, προσπάθησε την πόρτα και την πέταξε πάνω. Στεφ, πού είναι το καρότσι, ρε φίλε. Τι στο πούτσο. Ω, είναι ακόμα εδώ. Μαλάκα, που πέταξε την πόρτα στη μούρη. Το είδα. Θε ζωή. Είμαι 40. Πόσο είσαι? Αυτό που είναι αποκογιές. Αυτό σου φέρνει ένα πνεύμα και σε παίρνει απαγωγή και σε πάει σπου. Ξέρω. Σταματά. Εντάξει, εντάξει, εντάξει. Εντάξει, ρε. Πόσο είσαι. 70. Εγώ με 90. Ωραία. Πρέπει να βρούμε τέτοιο, το καρότσι. Δεν γίνεται αλλιώς. Μόνο ο Στέφανος σταμάτα που είναι. Τι δεν ήρθε. Δεν ξέρω που είναι ρε μου. Μαλάκα, έχει τέρας εδώ. Δεν θα φύγουμε ποτέ από εδώ ρε. Στεφανέ. Πού να μου ακούσει ρε μαλάκα. Πάω σιγά σιγά προς εκεί. Κρύψου, κρύψου, κρύψου. Απλά. Έχω βάλει... Ο Γιάννης απλά πήγε να τρέχω και εξαφανίστηκε. Λοιπόν, έχω βάλει 8.000 στο τέτοιο. Το βλέπουμε. Το θέμα είναι να πάρουμε το καρότσι. Sorry ρε μαλάκα που δεν πήρα το καρότσι, αλλά άκου, εγώ με το καρότσι το πήρα χθες με τον Ιάκο και με το... Είναι 2 τέρατα. Δεν θα πάθουν τίποτα τα πράγματα. Είναι συνωμένα μέσα. Τα έχουμε βάλει καλά. Ναι, απλά το θέμα είναι... Καλά, η υδρόγειος μπορεί να έχει πέσει μόνο. Πίδη, είναι... Η υδρόγειος πάντως ήθελα να αυτοκτονήσει. Ακόμα εδώ είναι. Τη σίφια μότερ. Σκάσε ρε μαλάκα. Εντάξει αυτό το φάντασμα είναι και αυτό που μας μεταφέρει. Μετά λέει έχει 3 ξέρω. Μπαμπαμπόι. Γιατί είναι 2 τέρατα. Γιατί Φάση όσο νόημα προχωράς αυτό. το μαλάκα, όσο προχωράς το μαλάκα, τέτοιο. Εδώ που είναι το αρχίδι. Ωραία, κάτσε Γιάννη, θα πικάρει ο τέτοιος. Θα πικάρει ο Μπίλης, αν είναι, για να... γιατί έχει καλό position. Έρχεται, έρχεται. Το ρόλ πώς το έκανες μαλάκα. Εντάξει, είδα πριν που είχατε τέτοιο που είχατε και το σκηνικό αυτό στείλε. Ναι, ρε μα. Δεν μπορούμε να πάμε προς τα εκεί από άλλη μεριά.
Το είδα. Πού είναι το καρότσι? Από εδώ δεξιά είναι. Το πούτσου κάνει. Τι κάνεις ρε? Μη σου τύχεις. Πόσο έχει αυτό? 11.000, 10. Πάνε χέρι. 10. Για λίγο δεν μπαίνω. Μάρκα, πού το καρότσι? Πες μου τι είναι αυτό εκεί πέρα στην πόρτα. Για ένα κάπα. Πρέπει να βρούμε κάτι. Ψάχτε, ψάχτε. Ψάχτε, ψάχτε, ψάχτε. Όχι, περίμενε. 300, άντε γάμισου. Αλλά και πάλι δεν... Για 500 θέλουμε. Ναι, Ναι ρε μαλάκα. μαλακιά. Για 20 ευρώ. Η μαλακιά ξέρεις ποια είναι? Ότι τώρα στο καρότσι είχαμε 19.000. Εντάξει, δεν πειράζει, πάμε. Μαλάκα 19 και πάρα 20. Πω πω, τέρας, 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 τέρας. Πού το ρε? Μπροστά εδώ. Πώς θα πάμε, πώς θα γυρίσουμε πίσω ρε μαλάκα. Εντάξει, δεν είναι μακριά. Μία ευθεία είναι. Ρε. Θα φύγω. Όχι, όχι. Περιμένετε. Σωστό. What the fuck. Δαιμονίστηκε να ξέρετε. Γέρο. Ρεπούστη. Μύρε. Τι έπαθαν τα μάτια σου? Μαλάκα, έχει αυτά τα μαλάκα, έχει πάνω στις λαμπές, έχει καμιά φορά κάτι σαν μάτια που σκόβουν ντάματσα μαλάκα. Και πρέπει να τα αποφύγεις. Ενώ η κάμερά σου, η οθόνη σου βλέπει αυτό το μάτι που σου κάνει το ντάματς, εσύ πρέπει να πατήσεις τα WSD για να κουνηθείς. Και να το εμποδίσεις να σου κάνει ντάματς. Τι λίγο. Αριστερά και δεξιά. Μαλάκες. Εγώ το πίστη είδαμε τίποτα εδώ. Ωραία. Πρέπει να πάω ευθεία, δεξιά και όλο ευθεία. Εκεί να ξέρεις παίζει να είναι και τ' άλλο. Με σπρώχνετε. Είσαι χοντρός. Πρέπει να νομίζω πάντα. Δεν είμαι σίγουρος. Μαλάκι. Τι κάνω. Του ξεφάπα του γέρου. Εγώ το είδα αυτό. Το είδες. Και έκανες γούρες. Του και κυνηγούσε ο γέρος. Εδώ έξω είναι, εδώ έξω είναι. Είναι δεξιά, είναι δεξιά. Τα βλέπω, πάνε μαζί μαζί. Ελάτε, ήρεμα, ελάτε.
Δίπλα σου. Αφού ρε μαλάκα, πήγα από να ακούσω σήμερα εδώ. Μαλάκα, στόριο. Στόριο. Λοιπόν, είναι όλο ευθεία. Δεξιά. Εντάξει. Κι εγώ έκανα, περίμενε. Είναι δεξιά να ξέρεις. Από εκεί πρέπει να πάμε. Βγαίνουμε απ' έξω. Και δεξιά. Άστο, δεν θα φύγει. Φύγε ρε, πούστη. Δεν ξέρω εκεί που είναι το κεφάλι ρε μαλάκα. Και το κεφάλι εδώ έξω είναι. Το κεφάλι εδώ έξω είναι μαλάκα. Έλα πίσω με γυρι πακιά και πετάμε. Περίμενε. Έφυγαν, έφυγαν. Αλλά πώς θα ρίξουμε sprint. Σπώνει το κεφάλι. Μαλάκα. Άντε γαμίσου. Γαμώ την ατυχία μου, γαμώ. Με το 3 να κάνουμε sprint. Ναι. 3, 2. 2, 3. Πόμπο. Κλείσε. Ναι ρε πούστη. Ναι ρε μαλάκα. Ναι. Let's go. Let's go, Μαλάκα. bro. Και Οκ. γάμω το content. Και γάμω το Πω content. μαλάκα. Τι έγινε εκεί. Εντάξει. Πάλι καλά κουβάλεις εκεί με το... Ω. Το καρότσι σιγά μου το φέρναμε πίσω μαλάκα με την καμία. Δεν ισχύει. Είδα το stream του Billy και κατάλαβα ότι κάτι πάει πολύ λάθος με τα settings. Για settings. Με τα γραφικά μου γενικά και φαίνεται full φλόρικο σε μένα. Ναι. Μαλάκα εμείς το game το παίζουμε όχι για να δούμε τα γραφικά. Για να πάει το σκατώσει κάτι. Τώρα μάλλον απλά σε μένα δεν φαίνεται πολύ... wow, θα έχεις το πάνω μου. Το πατάω. Ή θέλετε τίποτα Τώρα άλλο. μαλάκα είσαι σαν βλέπεις. Εγώ. Ναι. Θέλετε τίποτα άλλο. Όχι, δεν θέλω κάτι εγώ. Μια χαρά είμαι. Εγώ energy έβαλα τώρα. Ζωή. Πήρα εγώ ζωή γιατί δεν έχω full. Γιάννη, έλα μέσα. Την κηδεία σου. Γιάννη, πάλι μην αγχώνεις για τα γραφικά γιατί και εγώ ούλτρα τα έχω και είναι λες και παίζω Roblox. Βγήκε ο αρχηγός. Αλήθεια. Τι? Επίσημα. Τι λες ρε. Ποιος ρε? Βγήκε ο αρχηγός. Παγιάτε. Τι λες ρε μαλάκα. Και ήταν σήμερα το δικαστήριο. Όντως βγήκε. Μαλάκα, τι λες τώρα. Γιάννη, πόσο στάμινα έχεις? Πώς σε λεγγένεις. Δεν θες να δεις Τι Discord. είπες, πόσο τον έχω. Κάτσε μισό λεπτό chat, μισό λεπτό. Στάμινα. Μαλάκα, έχω ένα health. Τώρα το δω. Πόσο Τι είναι στάμινα αυτό έχεις? μωρέ μαλάκα. Και μου έχει στείλει.
Μαλάκες, έχω ένα health. Έλα, μια χαρά, εσύ πηγαίνουμε λίγο. Μαλάκα, τι λες τώρα. Πόσο στα Ισχύει αυτό. παιδιά. Κάτσα δω λίγο το Instagram. Έχω 50 stamina, απλά έχω ένα health. Ωραία, βάλτε Ναι, ένα. βγήκε! Αθώος αρχηγός! Ναι, νικήσαμε, Stamina δεν το chat! κάνω, εγώ health θέλω. Νικήσαμε, chat! Ωραία, το παίρνω εγώ το σάμι. Νικήσαμε! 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 Νικήσαμε, chat! Νικήσαμε! Μπίλι, πόσο είσαι? Ελεύθερος αρχηγός, μαλάκες! Καλά, Να σου πω, εγώ βάζω. πήγαινε μία στα settings. στα Ναι λεφτά. ρε μαλάκα, το είδα τη φωτογραφία. Let's go! Ελεύθερος αρχηγός. Περίμενε, να το πήγαινε ρωτάσω. μέσα Μισό λεπτό, λεφτά. μισό λεπτό. Μαλάκα, Γιάννη. Ωραία, πάμε. Let's go! Αρχηγός is back. Μαλάκα τον είδα, Πήγαινε είχε μέσα μείνει γραφικά, γιατί εμένα μαλάκα φαίνεται για τον Μπούτσο. Τι θες ρε. Να δω τα γραφικά σου. 40... όλων. Ωραία. Πόσο έχω? Το είδα, την είδα τη φωτογραφία ρε. Όπο, let's go. High all on. Έστειλες 2 βίντεο. Οχ. Η μαμά του. Α, Στέφανε. Έλα. Κάτσε μία. Μαλάκα, τι λες τώρα, πως έχει γίνει έτσι ο αρχηγός. Για να δω. Μαλάκα, έχει γίνει πάρ' το φέτες. pixelation στο μικρότερο. Έχει γίνει φέτες. Εκεί άστο. Μπράβο ρε μαλάκα. Τον αγκαλιάζει και ο Τζανέτος. Ακραίο. Μαλάκα, Τώρα νιώθω λες και παίζω το Super Saiyan. εγώ τώρα νιώθω λες και είμαι στην prime εποχή μαλάκα. Βγήκε ο αρχηγός έξω. Θα έχουμε stream επιτέλους. Μαλάκα Στέφανε, τι και πάλι θα μέσα στο μάτι ρε. Ναι ρε μαλάκα. Είσαι λίγο ρε φρέξ. Τώρα βγήκε η απόφαση. Μαλάκα μου τα κάνεις speedrun. Το άκουσες ρε μαλάκα, σε ρωτάω. Σου πούμε εδώ έχει μια πούλα. Φαίνεται μεγάλο το πουκάμισο μαλάκα. Μαλάκα έχει γίνει φέτες ο άνθρωπος. Τι λες τώρα. Έχει μείνει το 1 τρίτο του αρχηγού που μπήκε φυλακή. Κάνα άκρη Μπίλις, ο Μπίλις έχει πράγμα. Κορώνα. Στην κεφάλα. Πήγε αριστερά. Μαλάκα, σε σώσα. Και πίσω, εδώ. Μπίλι, αριστερά. Κοίτα, εδώ έχει κενό. Λόγια ρε. Μαλάκα τι στο πούτσο. Μαλάκα, ο Μπίλις δεν είχε καταλάβει ότι εδώ έχει κενό. Λέτε, μάγκες. Ω. Πάρτε καρούτσια. Ο φόρος. Μαλάκα, δεν σου πήγε ο Μπίλις. Τιου. Θα πάει ρε, θα πάει. Θα δεις. Γούσταρα αρχηγό, φουλ. Πάμε. Έχει πόρτα από εδώ. Όχι, τη γαμίσαμε.
Πάμε το καρότσι. Γιάννη, πάρ' το καρότσι. Γιατί εγώ... Εδώ είναι το extract ρε. Όπα, λάθος. Το ήξερα, απλά στις 4. Παιδιά, λάθος. Εδώ πάμε. Α, έχει 3 ρε μαλάκα τώρα. Καλά, εξηγαμηθήκαμε. Ωχ, κουτί. Τι. Κουτί. Όντως. Ναι. Γιάννη, κάνε άκρη. Περιμένετε να πάρω γι' αυτό. 11 χιλιάρικα πάει. Πού είσαι, Μπίλ? Έλα, πάμε. Τι κάνουμε κάπου. 12 χιλιάδες. Περίμενε, κράτα το, πάω στο play. Ωραία, πάμε. Πάμε, 3, 2, 1, πάμε. 20, Πού το πάμε. 20. Δυσκολεύει, Θα το πάμε στο όπα, άστο, θα πάμε στο extract. Συνεννοηθούμε λίγο. Ναι. Πάμε. Θέλει εδώ πίσω. Όπα, στρίψε. Ωραίος, στρίψε, πάρ' το από εσένα, μπράβο. Περίμενε. Τι, έλα, Εδώ, πάμε. Γιάννη, την καλύτερη δουλειά κάνεις ρε πούστη. Μπράβο. Μα εγώ κοιτάω τριγύρω γιατί ένας έχει τέτοια. Εδώ πίσω. Πάω, σήκωσε. Κάτι είχε εδώ. Τίποτα. Ωραίος, πάμε. Εδώ αριστερά, πού πάω τώρα? Δεν ξέρουμε τον δρόμο. Ναι, εδώ. Στρίψε. Όλο ευθεία φέρτε τώρα. Εδώ και λίγο δεξιά. Πρόσχη μου που τη λύση καρέκλα. Έλα. Όχι, έχεις μπει πίσω από την πόρτα. Άντε γάμισο με κολό. Ωραίος. Πάμε. Σήκω. Σήκωσε το. Ναι. Ή. Όχι, εντάξει, έλα, πάμε. Φερτώ. Σήκωσε τώρα με μπαγκάρι. Ωραίος. Ωραία, και θέλουμε και το καρότσι. Θέλετε να λουτάρουμε πρώτα και μετά? Όχι ρε, πάμε να το κάνουμε το πρώτο. Ωραία, Γιάννη, θες να πας εσύ και να έρθεις να μας βρεις? Αν ναι, να δούμε σε λίγο χώρο. Πού είναι η πόρτα ρε. Sorry bro. Άσε μαλάκα. Είμαι 39. Δεν τρως damage ρε από αυτό. Δεν τρως ρε. Από το Ναι, καρότσι Γιάννη, και στα εσύ. 10. Βάλτε τώρα. Προσοχή. Μη. Εντάξει. Άστο. Ωραία. Κάτι ακούστηκε για τζάμι, αλλά δεν έσπασε. Όλα καλά. Εσύ κάθε φορά που κάνουμε ένα τέτοιο πες να δυσκολεύει λίγο. Ναι ρε, εννοείται. Ωχ, μας έριξε απ' έξω τα λεφτά ρε. Πάμε. Πίστον μπλου. Θα βρούμε extract. Αριστερά έχουμε φτιάξει. Καρότσι παίρνω μαζί, Ναι ρε. Ναι, Αυτό γιατί δεν το λουτάρω. ωραίος. Γιάννη. Ωραία, πάμε αριστερά ή δεξιά, διαλέξτε. Πάμε αριστερά ή Πάμε από εδώ. Ωχ, έχει crown. Τι έχει τραμ? Crown. Α. Ω, diamond. Ωραίο ρε παιδί. Ωραία, Μπίλη, κάνε μια μετά. Όχι, απ' έξω έπεσε. Έλα ρε μάλα, εντάξει 5 ευρώ έφαγε, δεν έφαγε πολύ. Όλα καλά. Μαλάκα έχει πάνω ρεφό. Πού είναι το άλλο extract ρε. Μαλάκα έχει πάνω ρεφό. Ω, το παπί, γαμώ τη μάνα σου βρωμιάρικο, χέστηκα. Μ' ακούτε? Ναι ρε. Πάνω ρεφό εδώ. Ρε πάμε να βρούμε το extract τώρα. Κάπου εδώ κοντά είναι ο γέρος που ψήφισε. Ω, κουτί ρε. Δεν είναι εδώ. Ωραία, πρέπει να βρούμε... Βοηθήσει, έλα. Αυτό πες να χωρέσει το... Τι κάνει το παπί. Ας το γαμάει. Σήκωσε το. Ωραία, εκεί άστο. Πάμε. Μια ώρα έτσι.
Ναι, το είδα ρε. Πώς είναι κάπα. Βάλε VPN. Μπιλ, Έλα. να σου γαμίσω με το κολόπαπο. Κάτσε να βάλουμε την κεφάλα του άλλου, ναι. Πρέπει να βρούμε το extract όπως και είπατε, έχω βρει κουτί εδώ. Πού να σου γαμίσω, τι να φέρω. Το παπύρε. Κάτι του κάνες. Το δαιμόνισες. Έλα, εδώ είναι το extract. Πού στην καιρό. Έσωσα. Έσωσα, Μπίλι. Το σκότωσες. Τον Μπούς τον πέθανα. Δεν ξέρω, αλλά... Έλα εδώ, έλα εδώ. Φέρ' το πάνω. Του πέταξα μια βίβεδα που είχαμε ξεχασμένη στο τρακ. Ωραία. Τώρα πρέπει να πάμε να... Γιο που στη γάμο την κυρία του.
Αλλά και σε έπεσε κάτω. Έπεσε από τη σκάλα ρε μαλάκες. Ου. Σε καλά. Κάντε unmute το Discord ρε μαλάκες, δεν σας ακούω. Δεν είναι εδώ. Όχι. Γάμο τι μου. Αν έχω τεφ. Ωραία πούστη. Έλα. Μαλάκα, είδες τον Μπούσι τι τέτοια μου ρίξε, ο γέρος. Το είδα μαλάκα. Τη σοτγκανιά. Τρίξου. Έχουμε το... αν έχεις τρέκ, έχουμε το reaction σου. Θα πιάσουμε εκατομμύρια views, να ξέρεις. Μαλάκες το είδατε που πέσα τη σκάλα. Ότι πας μόνος σου στο γύρο, πες να έχει σοκαριστεί πάνω από 10 φορές. Ωραία, Γιάννη, κάτσε να σκαμουλιώσω το game αν είναι. Σε βάλα mute στο game, να ξέρεις. Πες σου μια μπάλα. Μπίλι, θα σου λέω αν φύγεις. Τρέχα. Κρύψου κάπου, ωραίος, εκεί. Αν και δεν είναι καλό σπότα, αλλά τέλος πάντων. Αγχώθηκε. Α! Τώρα βάζεις. Τρέχα. Τι γίνεται ρε, Δεν μπορώ να κάνω τίποτα ρε. Ήρεμα. Γαμίσου μαλάκα αρχίδι. Εν τω μεταξύ να ξέρεις, παίζει να έχει μπαγκάρει η άλλη μαλακιά που να έχει μπαγκάρει στο καρότσι, γιατί είδα ότι χάσαμε λεφτά από κάτι. Έριξα εγώ την κιθάρα επειδή είδα αυτή τη μαλακία ρε. Έλα ρε, έπρεπε να έχουμε Ιάκωβο τώρα, αν είχαμε Ιάκωβο. Κάτι γινόταν. Εδώ είναι το extract. Ναι, πού στο γέρος, πού είναι ρε μαλακά. Μετά την οβίδα και τη σοτγκανιά που μου ρίξε, Το καρότσι που ήταν εδώ. Γίνεται σηκωμείο, άστον. κάτσε Μπίλι, όντως έπεσε τέτοιο. Ναι, έπεσα από τη σκάλα ρε, έπεσα από τη σκάλα. Όντως. Άντε εδώ στο ρεκ. Έχω κι εγώ ρέκα να δούμε από δύο κάμερες αν είναι τέτοιο. Αλλά μα την Παναγία εγώ δεν το πρόσεξα. Άντε πάλι μπέρδεψα τη σκάλα ρε πούστη. Δεξιά νομίζω. Εγώ πάω να χτίσω την πόρτα. Από εδώ. Ναι, Ναι. είναι όλη ευθεία τώρα. Ναι, από εκεί είναι. Μπορεί να τα μαζέψω ρε μαλάκα. Πώς θα το ανεβάσω το καρότσι εδώ πέρα πάνω. Θα μου πέσουν όλα στη μάπα. Ένα-ένα θα ήταν το καλύτερο. Αν και δεν θέλω να στεναχωρήσω, αλλά δεν πιστεύω ότι μπορεί να το βγάλει. Πού είναι το καρότσι. Άμα μπορώ να το βγάλω, άμα βγούμε το καρότσι.
Λοιπόν, άκου. Πάω μια τουαλέτα, έρχομαι, οκ. Θέλω όταν επιστρέφω να ζει. Οκ, επιστρέφω. Ο κάροτσο γαμό. Πες μέσα. Ωχ, μου κόλλησε το game ρε. Μαλάκα το έσπασε. Τη μάνα σου πουτανάς γεκιό. Πρόσχερα μαλακάκι είναι. Τα απέφυγα μαλάκα. Μαλάκα. Μαλάκα, τι τριβλίδι τους χάσα. Pro player έχω γίνει. Καλύτερα κάτω από την καρέκλα κρύψου. Θα το θέμα είναι να μην μ' ακούσει ο μαλάκας. Πες μέσα. Μπήκε. Θα την γαμίσω την κιθάρα ρε. Σου γαμιέται. Που δεν χωράει καν. Θα τη γαμίσω. Φύγε, κρύψου, δεν ξέρω καλά. Μαλάκα τι κάνω. Μαλάκα, Άννη. Ακραίο. Ακραίο, μαλάκα. Ακραίο. Έλα, μάγκες, επέστρεψα, τι έγινε, έχουμε progress. Τι πουτάνας γίνεται. Όντως. Έχασα το καλύτερο, δηλαδή, αυτό μου λες. Όχι. Πρέπει να πάω βοήθεια. Αριστερά. Από εδώ. Ευθεία ή εδώ. Ναι. Ευθεία και δεξιά τώρα. Ναι. Άνοιξε και λίγο Τι μάπα. δεξιά, δεν έχει τίποτα δεξιά ρε μπρο. Δεξιά. Εδώ. Ναι, νομίζω. Ναι, εδώ είναι. Όχι, δεν είναι. Αριστερά, ρε. Αριστερά τώρα. Πέρα ευθεία από την κολόνα. Εδώ. Αυτό. Ναι. Ναι, εδώ είναι. Ωραία, έτοιμα γιατί ακούω το γέρο νομίζω. Πρόσεχε, έχει ανεβεί. Για προσπάθησε να ανεβάσεις, περίμενε. Προσπάθησε να ανεβάσεις το καρότσι, μήπως Σιγά μου να ανέβει ρε. Προσπάθησε το, δεν πειράζει. Δεν ανεβαίνει. Και το extractor γιατί το έχουν βάλει εκεί ρε πουστή. Για το κουβάλας ένα σαν μαλάκας. Δεν ανεβαίνει. Άστο εκεί και πάρ' το ένα-ένα. Καλά, τι να πάρει. Δεν έχουμε αρχίσει. Μου ξέρεις τι. Πάμε. Πίσω, θα σας βοηθάω πίσω, όλο πίσω. Aces, πατημένο. Μη σου πω κιόλας.
Κι άλλο πίσω. Έχεις χώρο, πήγαινε πίσω. Όχι ρε, έχει κολλήσει. Μου φάει το μάτς, ωραίος. Ωραίος, όλο τώρα. Άστο. Άρα 10 κάπα. Λοιπόν, κάτι έχουμε στο καρότσι. Θα πάρω το κεφάλι. Το έχω. Ξέρεις ποιο θα είναι το γαμάτο. Να κάνουμε με τα μικρά πράγματα. Να ήταν ένα πάνω και να ξέρεις. Να έρθουν και ένα κάτω και να τα κάνουν έτσι οι ανταλλαγές. Πάμε. Κοίτα. Τα λεφτά. Και πιστεύω. Κάτσε, είδα και ένα κουτί, αλλά δεν ξέρω αν μπορείς να το πάρεις μόνος σου. Δεν μπορώ να το πάρω ρε. Πώς θα το ανεβάσω από τη σκάλα. Ναι. Δηλαδή, για να ανεβάσουμε το κουτί τώρα, αυτό που είδα εγώ, παίρνεις και 3 άτομα. Ωραία. Κάτι άκουσα αριστερά πρόσι. Μάντε γαμίσου. Πάλι κόλλησε. Κολλάει ρε. Πατάει και το Είχε τάμπο, εδώ. σου δείχνει. Θα σου δείχνει και τέτοια. 2.000 πόσο κάνει αυτό. 1%. Έλα ρε μάνα. Κάνει σειρά τώρα. Και τουλάχιστον επισήμως φτάσαμε τα 10 κάπα. Πάθαμε ρε μα. Ωραίος. Άλλα 5. Ξέρεις, αν μαζέψεις άλλα 5 χιλιάρικα, θα βγάλεις και εμάς. Γι' αυτό το λέω. Είναι εδώ πέρα πίσω το κουτί, αλλά δεν μπορώ να το μετακινήσω ρε. Πόσο κάνει, να δούμε λίγο τιμή θέλω εγώ. 20 κάπα. 20 κάπα, ωραία, άστο και θα το πάμε στο επόμενο next station μας. Οφ. Κι άλλο έχεις ράκι. Ωραία. Αλλά κάτι λες. Ναι, πρέπει να τελειώσει το άλλο. Α. Το κουτί από αυτό το πράγμα. Παίζει. Όχι παίζει. Αυτό πρέπει να γίνει. Και ξέρεις, και το καρότσι να φέρουμε πριν από τα πράγματα που θα βάλουμε στο καρότσι, τα φέρουμε ένα-ένα. Κάτι είχε εδώ. Α, αυτό εδώ. Έχει και αυτό. Έλα. Τραπέζι, είχε τραπέζι. Εδώ αριστερά. Όχι, άστον. Πίσω. Πίσω ήτανε. Λάθος, Ναι, πίσω. Ναι, ναι. Τώρα. Κοιτάω αριστερά σου εγώ. Φύγε. Ανέβα πάνω και κρύψου. Μαλακά. Μου τι πας στα αρχίδια του ρε. Είσαι πολύ Απλά θέλω να τυχαίος. κάνει το extraction. Καλά έκανε μαλακά. Πού να κρυφτεί τώρα. Μπορεί να μπάγκαρε, να κόλλαγε Και δεν ανοίγει. και να πέθανε. Τώρα πώς ήμουν έρθει ο γέρος. Κάτσε εκεί πάνω και πώς ήμουν έρθει ο γέρος. Τι έκανε έτσι. Μαλακά, κόλλησε το παιχνίδι στην οθόνη μου και νόμιζα ότι πέθανε. Χτύπησε στα κουτιά εκεί πίσω, στο σημείο σου. Ωραίος, Ω κάτσε. μαλάκα. Θα προσπαθήσω να μπαγκάρω την κάμερα μου πως και εδώ. Πρέπει να μου βρείτε τα items. Που έχει items.
μαλάκα, δεν μπορώ να ανοίξω και το tab να δω αν έχουμε ξεχάσει κάπου. Δεν μπορείτε. Αν... Κάτσε. όχι, όχι, αν ανοίξει tab και Έχει εδώ ένα στη μέση. όπου σου δείχνει Ναι, εντάξει, οκ. γραμματάκια. Δηλαδή, πρόσεχε. Δηλαδή, μόλις φύγεις αριστερά, έχει ένα μικρό. Αν θες πήγαινε για το μικρό, αλλά έχει και πιο πέρα κάτι. Όχι ρε, πού είστε αυτό. Κρύψει τραπέζι, ρε. Κάτσε εκεί πάνω. Πάντα έτσι, όχι ρε μαλάκα, κάνει damage. Γάμα το, γάμα το. Αλλά αυτό πώς κάνει τόσο πολύ damage. Έφυγε μαλαπέρδα. Είναι ο γέρος, είναι ο γέρος, είναι ο γέρος, είναι ο γέρος, είναι ο γέρος. Πού ρε. Δεν βλέπει, Μπίλι, μόνο ακούει. Ξέρω. Οπότε μόνο με sprint. Ένα diamond, 2.200 πώς πάει. Να, 2. Όλοι. Οδηγήστε με. Αλλά δεν ξέρω, δεν έχω βλέπω το map. Εδώ είναι, εντάξει, το βρήκα. Ωραίος. Και αριστερά. Τώρα. Μπράβο ρε μαλάκα, Μπίλι, ωραίος. Αν βγούμε εμείς, παίζει να το βγάλουμε. Να το βγάζουμε κάπως. Έχω βρει και το τέτοιο extract, αυτό είναι το Γάλλο. Για κάπα. Γιάννη, είδες το story του Ζάκα. Τι έλεγε ο Ζάκας. Πήγαινε δες το καλύτερα. Μπροστά του. Δεν μπορώ να στο περιγράψω. Και Μαλάκα. από ό,τι φαίνεται, είναι στο Rocket League. Ω, δύο 200 σχεδόν. Μαλάκα στο Rocket League τέτοιο rage. Oh shit. Είχε εδώ. Δια και δεξιά. Ρε, μα την Παναγία, Γιατί κακά ρε αυτό. αν είχε μαλάκα να βλέπω εγώ το map, θα σε βοηθήσω full, να ξέρεις. Θα μπορούσα να σε βοηθήσω πιο πολύ. Εδώ. Τι είναι αυτό? 600 έχει. Άρε, που στη μαλακία, αλλά άντε πάρ' το. Λίγο γεμίζει. Ανοίξω και αυτές εδώ τις ντουλάπες. Οδηγία. Πού πάω. Έχει και την κιθάρα εδώ. Ναι, Και μαϊμούδια έχει κι άλλα. Εντάξει, το βρήκα. ευθεία. Τώρα όλα ευθεία είναι. Είναι εκεί που έχει το καρό του πριν που το έχει αφήσει ο Γέννης. Τώρα ευθεία εδώ. Ναι. Ναι. Τι ώρα πήγε? Μήπως θα υπάρχει περίπτωση να παίξει τώρα Rivals? Τσι. Τώρα live, όχι, θα κλείσω και θα παίξω. Να παίξει. Αλλά θα παίξει. Έτσι κι δεν είστε. Να σου πω, νομίζω αν ζήσουμε γίνεται λίγο save, οπότε μπορούμε να το συνεχίσουμε και αύριο. Το rec ή να ανεβάσουμε, ξέρω εγώ, αυτό το σημείο. Βοήθα λίγο, πού ήταν τα πράγματα που βρήκα. Έρχεται Bill, να ξέρεις. Ήρεμο. Θα κάνει τα live εκεί που φύγει. Και δεν έχει
Τα 51. Αχ, την κάμισα. Έλα ρε πούστη. Μαλάκα. Πού είναι? Άντε γαμίσου ρε φίλε, πού είναι ρε μαλάκα? Πίσω εκεί ήταν. Oh shit. Μαλάκα κοιτάζει να έχουμε εκεί. Μπάσταρδε. Εδώ είναι το άλλο extract. Μαλάκα, πού ήταν ο χώρος με τα πολλά? Όχι ρε πούστη. Άρα μαλάκα δεν πειράζει. Εντάξει, GG's. Ωραία. Προσπάθησε. έλα, παίξω Το προσπάθησε. Κλείσουμε. Κάτσε να παίξουμε αυτό. Ναι. Παίξουμε το fight και να κλείσουμε. Βασίλη, θα έρθεις να φας Τώρα τελειώνω. και να σε δούμε λίγο. Τελείωσε. Μου σκάσε το... Όχι! Κοιτάει με το τρομπόνι ρε, τρομπέτα. Επική μάχη κυρίες και κύριοι. Όλες οι... Επιστάμε. Ωραίος. Μην πέσεις. Πάου. Το πουλί. Λοιπόν, Ωραία, ωραία. nice, ωραίο. Λοιπόν, chat. Θα δούμε. Εκεί, να κλείσουμε. Με raid. Τελειώσαμε για σήμερα. Thank you for all.